Εδώ λοιπόν, σε αυτή την όμορφη πόλη, Κερατσίνη Δραπετσόνα, όπου μαζεύτηκαν από όλα τα νησιά και του Αιγαίου και του Ιωνίου οικογένειες, γιατί οι δικοί τους άνθρωποι, οι πατεράδες, έπρεπε να είναι κοντά στο λιμάνι, κοντά στα σωματεία, κοντά στον Πειραιά, γιατί ήταν ναυτικοί. Και έτσι λίγο πολύ όλοι μας έχουμε μέσα στη φλέβα μας το μαράζι του ναυτικού, το μαράζι του καιρού που κοιτάγαμε από τη Σαλαμίνα. Σε αυτό το σημείο βιωματικά θα σας πω κι εγώ ένα τραγούδι. Κατεβαίνει